Αναγνωστικό ενδιαφέρον και πάλι, ξεκινάμε από εκεί. Εφημερίδες Ελεύθερη Ώρα συγκεκριμένα. Και τύπου διαφήμιση για λίγο, δεν πειράζει, γιατί ενδιαφέροντα ζητήματα μέσα και διαφόρων τύπων. Μια γρήγορη αναφορά λοιπόν, ένας από τους λόγους που υπάρχει κατάσταση, εν πάση περιπτώσει, μεταξύ Τούρκων και Κούρδων. Μεταξύ άλλων λοιπόν αναφέρει ότι ένας από τους λόγους είναι η δημιουργία ενός αγωγού, ενός ενεργειακού αγωγού, ο οποίος θα μεταφέρει πετρέλαιο από το βόρειο Ιράκ προς τη Μεσόγειο, σε έδαφος Συρίας, και η πιθανή δημιουργία κράτους μετά, αυτονομία δηλαδή των Κούρδων, η οποία μπορεί να οδηγήσει και σε κάτι παρόμοιο, δηλαδή αυτονομία και δημιουργία κράτους σε τουρκικό έδαφος. Μάλιστα κύριοι. Το ενεργειακό λοιπόν τεράστιο ζήτημα. Ο επόμενος πόλεμος γίνεται για την ενέργεια. Έχουν πει από παλιά, για όσους εν πάση περιπτώσει μπορούν και ανοίγουν τα μάτια τους. Είναι πιο εύκολο. Κατά το παρελθόν μάλλον ίσχυε το εξής. Ένα πλήθος 1 εκατομμυρίου ανθρώπων κατά το παρελθόν ήταν πιο εύκολο να ελεγχθεί παρά να το σκοτώσουν. Η κατάσταση αυτή, η ισορροπία άλλαξε. Σήμερα είναι πιο εύκολο να σκοτώσεις 1 εκατομμύριο ανθρώπους παρά να τους ελέγξεις. Εξού και οι πολέμοι ανά την Ιφίλιο. Καλό θα ήταν και οι δικοί μας, εν πάση περιπτώσει, οι θύνοντες, παύλα πολιτικοί και λοιποί όσοι ασχολούνται με εξωτερική πολιτική και τα σχετικά, να ασχοληθούν λιγάκι περισσότερο με το ενεργειακό και σε επίπεδο πληροφόρησης προς τους πολίτες, δηλαδή όλους εμάς, όσο είναι δυνατόν, να αφήσουν να διαρρεύσουν ορισμένες πληροφορίες, έτσι ώστε να αισθανθούν λιγάκι οι πολίτες, δηλαδή όλοι εμείς, ότι κάτι πάει να αλλάξει λίγο και να πάει λίγο μπροστά όσον αφορά σε επενδυτικό επίπεδο τη χώρα μας. Γιατί είτε καλός είτε κακός, η Ελλάδα πλέον αποτελείται από συνταξιούχους ως επιτοπλίστων, οι οποίοι έχουν δουλέψει ναι μεν, εργατικά χέρια, το μεταναστευτικό τεράστιο, τρέχουν διάφορα ζητήματα, τα οποία δεν αφήνουν την κρατική μηχανή, εκεί εννοείται ότι επιστρέφουμε, να ξεκινήσει, να επανενεργοποιηθεί για κάποιους λόγους. Αφήστε λιγάκι πληροφορίες να διαρρεύσουν, τα μέσα φαίνεται ότι αρχίζουν και ελευθερώνονται, απελευθερώνονται από τον κλειό της φήμωσης, της πλάνης, την οποία οδηγούνταν τα προηγούμενα χρόνια για πολιτικούς και όχι μόνο λόγους. Αφήστε ορισμένες πληροφορίες από τις αντικειμενικές παύλα ειδήσεις να κυκλοφορήσουν, έτσι ώστε να ξαναδημιουργηθεί η ελπίδα στις καρδιές όλων μας. Επαναλαμβάνω, ανεξαρτησία.